Αυτό εδώ το φόρεμα είναι το πιο ακριβό φόρεμα που έχουμε ράψει ποτέ. Μόλις ολοκληρώθηκε. Πάμε να δούμε γιατί είναι τόσο ξεχωριστό. Έχει ένα καταπληκτικό τεράστιο φιόγκο. Βάζω εδώ τις παλάμες μου για να καταλάβετε πόσο μεγάλος είναι ο φιόγκος. Χάντρες και πέρλες δραμμένες στο χέρι, μία-μία. Υπέροχο ζωνάκι. Πάμε να το δούμε όλο. Ακόμα και αυτές εδώ οι μικρούλες είναι όλες μία-μία ραμμένοι. Εκπληκτικό. Υπέροχα φουντωτά μανίκια, μπαλούν. Εξαιρετικό υφασμα, περλέ. Είναι ό,τι πιο φουντωτό έχουμε κάνει. Τι νούμερο είναι αυτό? 6-12. Είναι 6-12 μηνών. Έχει από κάτω φάσα το οποίο το κάνει να στέκεται. Θέλω να δείτε εδώ πέρα λεπτομέρεια. Η φόδρα του. Εκπληκτικό και φυσικά έχει και ασορτή κορδέλα. Ανυπομονώ να το δω φορεμένο στη μικρή. Εξαιρετικό. Πω. Χειροποίητη κορδέλα. Αυτή είναι η ζώνη. Είναι όλη κεντυμένη στο χέρι. Όπως κεντάμε ακριβώς αυτό εδώ το φόρεμα. Εγώ που τα λέω στον πληθυντικό λες και τα κεντάω εγώ. Δεν φαίνεται. Να το. Έπιασα και το αυτό. Να μην πέφτουνε, βάλες Τη ζώνη δεν θα πιάσω. Για να το δω. Η ζώνη ό,τι σε αυτό